Αν σου έλεγα ότι οι μεγαλύτερες αποφάσεις της ζωής σου ίσως δεν παίρνονται από εσένα, ότι οι άνθρωποι που ερωτεύεσαι, οι καυγάδες που επαναλαμβάνονται, οι φόβοι που σε κρατούν ακίνητο, οι ευκαιρίες που αφήνεις να περάσουν, ίσως να καθοδηγούνται από ένα κομμάτι του εαυτού σου που δεν γνωρίζεις καν ότι υπάρχει. Ο Καρλ Γιούγκ το ονόμασε σκιά, όχι γιατί είναι κακή, αλλά γιατί ζει στο σκοτάδι. Και υπάρχει μία φράση του που ανατριχιάζει ακόμη και σήμερα. Μέχρι να κάνεις το ασυνείδητο συνειδητό, θα κατευθύνει τη ζωή σου και εσύ θα το αποκαλείς μοίρα. Ίσως λοιπόν το μεγαλύτερο εμπόδιο στη ζωή σου να μην είναι ο κόσμος. Ίσως να είσαι εσύ. Ή, πιο σωστά, η εκδοχή του εαυτού σου που κάνεις τα πάντα για να μην συναντήσεις. Υπάρχει ένας άνθρωπος που σε συνοδεύει σε όλη σου τη ζωή, βρίσκεται μαζί σου σε κάθε απόφαση, σε κάθε σχέση, σε κάθε φόβο. Κι όμως οι περισσότεροι δεν τον γνωρίζουν ποτέ. Ο Καρλ Γιούγκ ονόμασε αυτή την άγνωστη πλευρά τη σκιά, όχι γιατί είναι σκοτεινή ή κακή, αλλά γιατί ζει έξω από το φως της συνειδητής μας αντίληψης. Είναι όλα εκείνα τα κομμάτια του εαυτού μας που κάποτε μάθαμε να κρύβουμε για να γίνουμε αποδεκτοί. Η διαδικασία ξεκινά από πολύ νωρίς. Ένα παιδί θυμώνει και ακούει. Τα καλά παιδιά δεν θυμώνουν. Ένα αγόρι κλαίει και κάποιος του λέει «Οι άντρες δεν κλαίνε». Ένα κορίτσι διεκδικεί αυτό που θέλει και χαρακτηρίζεται εγωίστρια. Ένας ευαίσθητος άνθρωπος μαθαίνει πως είναι υπερβολικός. Χωρίς να το καταλαβαίνουμε, αρχίζουμε να διαχωρίζουμε τον εαυτό μας σε δύο κομμάτια. Από τη μία βρίσκεται ο άνθρωπος που δείχνουμε στον κόσμο. Ο ευγενικός, ο δυνατός, ο λογικός, ο αποδεκτός. Από την άλλη, όλα όσα κρίναμε ότι δεν χωρούν σε αυτή την εικόνα. Ο θυμός, ο φόβος, η ζήλια, η ευαλωτότητα, αλλά και η αυθεντικότητα, η δύναμη και οι επιθυμίες μας. Νομίζουμε ότι αυτά εξαφανίζονται επειδή τα αγνοούμε, όμως τίποτα δεν χάνεται πραγματικά. Η σκιά δεν πεθαίνει. Περιμένει σιωπηλά στο παρασκήνιο, επηρεάζοντας τις σκέψεις, τις επιλογές και τις αντιδράσεις μας, χωρίς καν να το αντιλαμβανόμαστε. Και τότε γεννιέται ένα αναπόφευκτο ερώτημα. Αν αυτή η πλευρά παραμένει κρυμμένη, πού πηγαίνει όλη αυτή η ενέργεια? Η απάντηση είναι πολύ πιο τρομακτική από όσο φαίνεται. Αν η σκιά δεν μένει ακίνητη στο σκοτάδι, τότε τι κάνει? Βρίσκει έναν άλλο τρόπο να εμφανιστεί, προβάλλεται. Ο Καρλ Γιούγκ πίστευε πως ένα μεγάλο μέρος από αυτά που μας ενοχλούν στους άλλους ανθρώπους δεν έχει να κάνει μόνο με εκείνους, έχει να κάνει και με εμάς. Είναι σαν να κοιτάζουμε έναν καθρέφτη χωρίς να συνειδητοποιούμε ότι βλέπουμε τη δική μας αντανάκλαση. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί κάποιοι άνθρωποι σε εκνευρίζουν υπερβολικά, γιατί η αλαζονία ενός συναδέλφου σε εξοργίζει, η ζήλια κάποιου φίλου σε αναστατώνει ή ο εγωισμός ενός ανθρώπου μοιάζει σχεδόν αφόρητος? Φυσικά υπάρχουν συμπεριφορές που αντικειμενικά είναι προβληματικές, όμως πολλές φορές η ένταση της αντίδρασής μας δεν εξηγείται μόνο από αυτό που κάνει ο άλλος. Εξηγείται από κάτι που αγγίζει μέσα μας. Ίσως βλέπουμε μία πλευρά του εαυτού μας που αρνούμαστε να παραδεχτούμε. Ίσως πάλι βλέπουμε μία δυνατότητα που φοβόμαστε ότι υπάρχει μέσα μας. Κάποιος που διεκδικεί τον χώρο του μπορεί να μας φαίνεται αλαζόνας, επειδή εμείς δεν τολμήσαμε ποτέ να διεκδικήσουμε τον δικό μας. Κάποιος αυθόρμητος μπορεί να μας εκνευρίζει, επειδή εμείς μάθαμε να καταπιέζουμε κάθε αυθορμητισμό. Γι' αυτό ο Γιούγκ έγραψε «Everything that irritates us about others can lead us to an understanding of ourselves». Δηλαδή, όλα όσα μας ενοχλούν στους άλλους μπορούν να μας οδηγήσουν σε μια βαθύτερη κατανόηση του εαυτού μας. Κάθε έντονη αντίδραση μπορεί να είναι μια πρόσκληση για αυτογνωσία. Αν έχουμε το θάρρος να κοιτάξουμε προς τα μέσα,
αντί να δείχνουμε μόνο προς τα έξω. Κι όμως, η προβολή δεν είναι ο πιο ύπουλος τρόπος με τον οποίο δράει η σκιά. Υπάρχει κάτι ακόμη πιο αόρατο, κάτι που δεν επηρεάζει μόνο το πώς βλέπεις τους άλλους, αλλά το πώς χτίζεται ολόκληρη η ζωή σου. Αν η σκιά προβάλλεται πάνω στους άλλους, τότε δεν επηρεάζει μόνο τον τρόπο που τους βλέπεις, επηρεάζει και τις επιλογές που κάνεις χωρίς καν να το συνειδητοποιείς. Σαν ένας αόρατος σεναριογράφος, γράφεις σκηνές που εσύ πιστεύεις ότι είναι απλές συμπτώσεις. Ίσως έχεις αναρωτηθεί γιατί βρίσκεσαι ξανά και ξανά στην ίδια ιστορία. Ίδιες σχέσεις με διαφορετικά πρόσωπα. Ίδιες απογοητεύσεις με διαφορετικές αφορμές. Ίδιο αφεντικό με άλλο όνομα. Ίδιος φόβος, ίδιο αποτέλεσμα. Κάθε φορά υπόσχεσαι στον εαυτό σου ότι αυτή τη φορά θα είναι διαφορετικά. Κι όμως το έργο μοιάζει να επαναλαμβάνεται. Δεν είναι επειδή η ζωή έχει αποφασίσει να σε τιμωρήσει, ούτε επειδή είσαι καταραμένος. Είναι επειδή το ασυνείδητο λειτουργεί σαν πρόγραμμα. Και κάθε πρόγραμμα έχει έναν βασικό στόχο. Όχι την ευτυχία σου, αλλά την επιβίωσή σου. Γι' αυτό προτιμά το γνώριμο από το άγνωστο. Ακόμη και όταν το γνώριμο σε πληγώνει. Για το υποσυνείδητο, ένας γνώριμος πόνος μοιάζει ασφαλέστερος από μια άγνωστη ελευθερία. Αν μεγάλωσες μέσα στην απόρριψη, μπορεί ασυνείδητα να αναζητάς ανθρώπους που θα σε απορρίψουν. Αν έμαθες ότι η αγάπη πρέπει να κερδίζεται, ίσως συνεχίζεις να την κυνηγάς από εκείνους που δεν μπορούν να τη δώσουν. Η σκιά δεν δημιουργεί μόνο σκέψεις, δημιουργεί μοτίβα. Και όσο αυτά παραμένουν ασυνείδητα, μοιάζουν με τη μοίρα. Τότε γεννιέται η μεγαλύτερη ψευδαίσθηση. Πιστεύεις ότι η ζωή σε τιμωρεί, ότι ο κόσμος είναι εναντίον σου, ότι απλώς είσαι άτυχος. Ενώ στην πραγματικότητα η ζωή δεν προσπαθεί να σε τιμωρήσει, προσπαθεί να σου δείξει αυτό που ακόμη αρνείσαι να δεις. Όταν τα ίδια γεγονότα επιστρέφουν ξανά και ξανά, είναι εύκολο να πιστέψεις ότι κάτι σε κυνηγά. Οι ίδιοι άνθρωποι με διαφορετικά πρόσωπα, οι ίδιες συγκρούσεις μέσα σε άλλες σχέσεις, οι ίδιες απογοητεύσεις, κάθε φορά με μια καινούρια αφορμή. Και τότε αρχίζεις να αναρωτιέσαι αν το σύμπαν είναι εναντίον σου. Ίσως όμως η ζωή να μη σε τιμωρεί. Ίσως απλώς να σου επιστρέφει αυτό που ακόμη δεν έχεις δει. Η πραγματικότητα λειτουργεί συχνά σαν καθρέφτης. Δεν δημιουργεί απαραίτητα τα τραύματα που κουβαλάς, αλλά τα αποκαλύπτει μέσα από τις εμπειρίες σου. Εκεί όπου φοβάσαι την εγκατάλειψη, μπορεί να βλέπεις απόρριψη ακόμη και στη σιωπή. Εκεί όπου δεν πιστεύεις ότι αξίζεις, ίσως αποδέχεσαι λιγότερα από όσα χρειάζεσαι. Εκεί όπου κρύβεται θυμός, οι σχέσεις σου μπορεί να γεμίζουν συγκρούσεις που μοιάζουν να ξεκινούν πάντοτε από τους άλλους. Ο καθρέφτης δεν εμφανίζεται για να σε κατηγορήσει. Εμφανίζεται για να σου δείξει τι παραμένει ασυνείδητο. Δεν σημαίνει ότι ευθύνεσαι για κάθε δυσκολία ή για τη συμπεριφορά των άλλων. Σημαίνει όμως ότι μπορείς να παρατηρήσεις τι ξυπνά μέσα σου κάθε εμπειρία και γιατί ορισμένα μοτίβα βρίσκουν συνεχώς χώρο στη ζωή σου. Τότε οι δυσκολίες πάβουν να είναι μόνο εμπόδια. Γίνονται προσκλήσεις. Όχι για να κατηγορήσεις τον εαυτό σου, αλλά για να τον γνωρίσεις. Κάθε επανάληψη μοιάζει να ψιθυρίζει. Κοίτα εδώ, υπάρχει κάτι που ακόμη ζητά να γίνει συνειδητό. Αλλά υπάρχει ένα παράδοξο. Οι περισσότεροι, μόλις αντικρίσουν τη σκιά, προσπαθούν να την πολεμήσουν, να τη φημώσουν, να την εξαφανίσουν. Και εκεί ακριβώς κάνουν το μεγαλύτερο λάθος. Όταν οι περισσότεροι άνθρωποι ανακαλύπτουν τη σκιά τους, η πρώτη τους αντίδραση είναι να την πολεμήσουν. Προσπαθούν να διώξουν τον θυμό τους, να θάψουν τον φόβο τους, να εξαφανίσουν τη ζήλια ή την ανασφάλειά τους.
Πιστεύουν ότι η πνευματική εξέλιξη σημαίνει να γίνουν μόνο φως. Όμως αυτή είναι ίσως η μεγαλύτερη παρεξήγηση. Η σκιά δεν θεραπεύεται με πόλεμο. Δεν εξαφανίζεται επειδή επαναλαμβάνεις θετικές σκέψεις. Δεν νικιέται με καταπίεση. Κάθε φορά που προσπαθείς να την φημώσεις, εκείνη απλώς βρίσκει έναν πιο ύπουλο τρόπο να εκφραστεί. Από το παρασκήνιο συνεχίζει να επηρεάζει τις επιλογές σου, τις σχέσεις σου και τον τρόπο που αντιδράς στον κόσμο. Η πραγματική αλλαγή αρχίζει όταν σταματάς να τη βλέπεις ως εχθρό, όταν την παρατηρείς χωρίς να την κρίνεις, όταν αναρωτιέσαι «Τι προσπαθεί να μου πει αυτό το συναίσθημα?» αντί να βιάζεσαι να το εξαφανίσεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι αφήνεις τις σκοτεινές σου πλευρές να σε κυβερνούν. Σημαίνει ότι πάβεις να προσποιείσαι πως δεν υπάρχουν. Γιατί μόνο ό,τι αναγνωρίζεται μπορεί πραγματικά να μεταμορφωθεί. Ο Γιούγκ έλεγε πως δεν γινόμαστε φωτισμένοι φανταζόμενοι μορφές φωτός, αλλά κάνοντας το σκοτάδι μας συνειδητό. Η πραγματική δύναμη λοιπόν δεν βρίσκεται στο να είσαι συνεχώς ήρεμος, καλός ή τέλειος. Βρίσκεται στο να χωράς ολόκληρο τον εαυτό σου και το φως και το σκοτάδι. Και τότε συμβαίνει κάτι που μοιάζει σχεδόν μαγικό. Τη στιγμή που σταματάς να τρέχεις μακριά από τη σκιά σου, εκείνη πάβει να σε κυνηγά. Δεν εξαφανίζεται, απλώς πάβει να σε ελέγχει. Όταν ακούμε τη λέξη σκιά, σχεδόν πάντα τη συνδέουμε με τραύματα, φόβους και αδυναμίες. Όμως ο Γιούγκ πίστευε ότι αυτή είναι μόνο η μισή αλήθεια. Γιατί μέσα στη σκιά δεν κρύβεται μόνο ό,τι φοβήθηκες να δείξεις. Κρύβεται και ό,τι δεν σου επέτρεψαν ποτέ να γίνεις. Πόσοι άνθρωποι έθαψαν τη δημιουργικότητά τους επειδή κάποτε τους είπαν ότι αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα. Πόσοι έμαθαν να μην διεκδικούν γιατί χαρακτηρίστηκαν εγωιστές. Πόσοι έκρυψαν την ευαισθησία τους για να φαίνονται δυνατοί ή τη δύναμή τους για να μην θεωρηθούν απειλή. Σιγά σιγά δεν καταπιέζουμε μόνο τον πόνο μας. Καταπιέζουμε και τα χαρίσματά μας. Η αυθεντικότητα, το θάρρος, η δημιουργικότητα, η ηγεσία, η σεξουαλικότητα, η ικανότητα να λες όχι όταν χρειάζεται, όλα αυτά μπορούν να εξοριστούν στη σκιά αν κάποτε κάποιος έκανε να πιστέψεις ότι είναι υπερβολικά, λάθος ή επικίνδυνα. Γι' αυτό η διαδικασία της αυτογνωσίας δεν είναι μόνο μια συνάντηση με τον πόνο, είναι και μια επανένωση με τις χαμένες σου δυνατότητες. Κάθε φορά που φωτίζεις ένα κομμάτι της σκιάς, δεν ανακαλύπτεις μόνο τι σε πλήγωσε, ανακαλύπτεις και τι μπορείς να γίνεις. Ο ίδιος ο Γιούγκ έλεγε πως «The gold is in the dark». Ο χρυσός βρίσκεται μέσα στο σκοτάδι. Εκεί όπου οι περισσότεροι βλέπουν μόνο φόβο, μπορεί να κρύβεται η πιο αυθεντική εκδοχή του εαυτού σου. Όμως αυτό γεννά μία τελευταία ερώτηση. Αν η σκιά δεν είναι ο εχθρός σου, τότε ποιος είσαι πραγματικά όταν πάψεις να τρέχεις μακριά της? Ίσως αυτή να είναι η σημαντικότερη ερώτηση από όλες. Ίσως μετά από όλα όσα άκουσες να περιμένεις μια τεχνική, μια μέθοδο, ένα τελευταίο μυστικό για να νικήσεις τη σκιά σου. Όμως η αλήθεια είναι πολύ πιο απλή και ταυτόχρονα πολύ πιο απαιτητική. Η σκιά δεν αποκαλύπτεται μέσα από περίπλοκες ασκήσεις. Αποκαλύπτεται μέσα από την ειλικρίνεια. Από σήμερα, κάθε φορά που κάποιος εκνευρίζει υπερβολικά, αντί να αναρωτηθείς μόνο τι έκανε εκείνος, δοκίμασε να ρωτήσεις «Τι άγγιξε μέσα μου?» Κάθε φορά που αισθάνεσαι έντονη ζήλια, αναρωτήσου «Τι μου δείχνει αυτό για τις δικές μου ανεκπλήρωτες επιθυμίες?» Κάθε φορά που καταπιέζεις ένα συναίσθημα, ρώτησε τον εαυτό σου γιατί φοβάται τόσο πολύ να το νιώσει. Ποιον άνθρωπο κρίνεις περισσότερο? Ποια συμπεριφορά σε εξοργίζει δυσανάλογα? Τι φοβάσαι να παραδεχτείς ακόμη και στον ίδιο σου τον εαυτό? Ποιο συναίσθημα αποφεύγεις με κάθε κόστος?
και ποια πλευρά σου προσπαθείς εδώ και χρόνια να αποδείξεις ότι δεν υπάρχει, μην απαντήσεις βιαστικά. Γιατί οι πιο ειλικρινείς απαντήσεις δεν έρχονται από το νου, αναδύονται μέσα από τη σιωπή. Ίσως η πόρτα που έψαχνες τόσο καιρό να μην βρίσκεται έξω από εσένα. Ίσως να βρίσκεται ακριβώς πίσω από αυτό που αποφεύγεις να κοιτάξεις. Γιατί πίσω από κάθε φόβο που γίνεται συνειδητός κρύβεται λίγη περισσότερη ελευθερία. Πίσω από κάθε κομμάτι του εαυτού που αποδέχεσαι επιστρέφει λίγη περισσότερη δύναμη. Και ίσως αυτή να είναι η μεγαλύτερη αποκάλυψη. Δεν γεννήθηκες για να γίνεις κάποιος άλλος. Γεννήθηκες για να πάψεις να φοβάσαι αυτό που είσαι. Η μεγαλύτερη παρανόηση είναι ότι ο πνευματικός δρόμος σημαίνει να γίνεις μόνο φως. Όμως χωρίς σκιά δεν υπάρχει βάθος και χωρίς νύχτα δεν θα αναζητούσαμε ποτέ την αυγή. Η σκιά δεν είναι ο εχθρός σου. Είναι ένα κομμάτι σου που έμεινε για χρόνια χωρίς φωνή. Όσο το αρνείσαι, εκείνο θα συνεχίζει να οδηγεί τις επιλογές σου από το παρασκήνιο. Όταν όμως το κοιτάξεις με ειλικρίνεια, πάβει να είναι δεσμοφύλακας και γίνεται οδηγός. Ίσως λοιπόν η ελευθερία που αναζητούσες να μην βρίσκεται στο να γίνεις κάποιος άλλος, αλλά στο να αγκαλιάσεις ολόκληρο αυτό που είσαι. Και ίσως από σήμερα κάθε φορά που κάποιος ή κάτι σε ταράζει, αντί να ρωτήσεις «Τι μου έκανε?», να δοκιμάσεις μια διαφορετική ερώτηση «Τι προσπαθεί να μου δείξει για μένα?». Από εκείνη τη στιγμή η σκιά πάβει να είναι φυλακή και γίνεται η αρχή της αληθινής αυτογνωσίας. Αν κάτι από αυτά που υπόθηκαν σήμερα σε άγγιξε, γράψε μου στα σχόλια, κοιτάζω μέσα μου. Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξη τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.